Claude, a member of my cabinet. In many European countries, one in every three people will be diagnosed with cancer by the age of 75. Cancer concerns us all. 4 στα 10 περιστατικά καρκίνου που καταγράφονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση μπορούν να προληφθούν. Όπλο στην πρόληψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας και άλλων καρκίνων που προκαλούνται από ιούς, αποτελεί ο εμβολιασμός ενάντια στον ιό HPV και την υπατήτηδα Β. Με τον δρόμο που καλούνται να καλύψουν τα κράτη-μέλη σε αυτό το κομμάτι να είναι μακρύς, αφού η εμβολιαστική κάλυψη του πληθυσμού στην Ευρωπαϊκή Επικράτεια παραμένει αρκετά πιο κάτω από τους στόχους που έχει θέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Με την Ευρωπαϊκή Ένωση να εντατικοποιεί τις προσπάθειες για να αντιστραφεί συγκεκριμένη εικόνα. Τα όσα έχουν επιτευχθεί μέχρι σήμερα και τα όσα πρέπει να γίνουν ακόμα αναδείχθηκαν κατά τη διάσκεψη υψηλού επίπεδου για τον καρκίνο που πραγματοποιήθηκε στις Βρυξέλλες. To do this, we have to continue showing the political will to sustain the fight. What I have spoken to you about are the first steps in the journey to our final destination. A Europe without cancer. Στο ίδιο πλαίσιο, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή παρουσίασε μια νέα σύσταση προς τα κράτη-μέλη, προτείνοντας τους μέτρα που μπορούν να λάβουν για ενίσχυση του εμβολιασμού κατά του HPV και της υπατήτηδας Β. Μέτρα όπως η παροχή δωρεάν εμβολίων και η ενημέρωση των πολιτών για τα ωφέλη τους. But we all know much more needs to be done. And that's why this year we're investing almost 120 million euros in multiple new projects. To fight cancer. Μια σειρά δράσεων που εντάσσονται στο Ευρωπαϊκό Σχέδιο για Καταπολέμηση του Καρκίνου προανήγγειλε η Ευρωπαϊκή Επίτροπος για την Υγεία Στέλλα Κυριακίδου. We're progressing steadily to set up the first EU network of comprehensive cancer centers by 2025. For better access to high quality care. Όσον αφορά στην αναγνώριση του δικαιώματος στη λύθη, τον επόμενο μήνα θα παρουσιαστεί στις Βρυξέλλες ο πρώτος κώδικας δεοντολογίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη δίκαιη πρόσβαση των ατόμων με εμπειρία καρκίνου στις χρηματοπιστωτικές υπηρεσίες. Ολοκληρώθηκε η εγκατάσταση φωτοβολταϊκών σε 405 δημόσια σχολεία. Το κόστος του έργου ανέρχεται στα 6,5 εκατομμύρια ευρώ και συμβάλλει στην